Είναι το παλικάρι εκεί και μετά κάπου πίσω. Α, και ένας κύριος. Μπορώ να ανέβω πάνω? Ναι, βέβαια. Βέβαια. Καλησπέρα και από εμάς. Από όσα είπε και προηγουμένως ο νομικός της παρέας στη βραδιά, δεν θέλει και πολύ φαντασία να καταλάβουμε ότι πλέον είμαστε κάτω από ένα ιδιότυπο χουντικό καθεστώς, το οποίο είναι η πηγή του κακού που μέσα από ένα μείγμα πολιτικής εσωτερικής υποτίμησης που μας έχουν υποβάλει, έχουν φτιάξει την πηγή, τη μήτρα του κακού για όλους από εμάς ξεχωριστά. Αυτό βέβαια έχει στον καθένα διαφορετικό αντίκτυπο στη δουλειά του, στο σπίτι του, στη γειτονιά του, στο χωριό του, και αυτό που πρέπει να αναγνωρίσουμε σίγουρα στο κίνημα της Χαλκιδικής είναι ότι είναι από τους πρώτους που αντιλήφθηκαν και καδράρισαν στο κάδρο το σωστό αντίπαλο, και αυτός είναι ο λόγος που τόσο συγκροτημένα τον πολεμάει και δυναμώνει συνεχώς. Από εκεί και πέρα, αν σε αυτό που είπε και η κυρία προηγουμένως, δεν ξέρω το όνομά σας, η κυρία Χρυσή, είπε πώς θα κάνουμε κάλεσμα σε όλους τους υπόλοιπους. Είναι σωστό να κάνουμε κάλεσμα σε όλους τους υπόλοιπους και να δυναμώσουμε το κίνημα. Αλλά με ποιους όρους? Θα καλέσουμε τον υπόλοιπο κόσμο σαν συμπαραστάτες και αλληλέγγυους απλά? Γιατί πιστεύω ότι ο καθένας μας έχει τη μικρή του πραγματικότητα και τα δικά του προβλήματα, και σαν συμπαραστάτης απλώς δεν μπορεί να το πάει μέχρι τέλους εκεί που πρέπει. Γιατί για να ανατρέψουμε αυτό το χουντικό καθεστώς που μας έχει επικυριαρχήσει, πρέπει να το πάμε μέχρι τέλους. Κακά τα ψέματα, αυτό που διαφαίνεται το τελευταίο καιρό μέσα από τη δημιουργία διαφόρων κινημάτων, είναι ότι δεν μπορούν να έχουν ένα κοινό πρόταγμα. Βλέπουμε συνεχώς να κατεβαίνουν στο δρόμο χώρια οι αγρότες, χώρια οι λιμενεργάτες, χώρια της συγκοινωνίας, οι καθηγητές κάνουν το δικό τους αγώνα, το κίνημα του Χριστού το δικό τους. Τώρα, εν ώψη της υπογραφής του ΤΑΠ, του αγωγού του καινούριου που έρχεται από το Αζερμπαϊτζάν, περνάει από την Τουρκία, θα διαπερνάει όλη τη ραχοκοκαλιά της Βόρειας Ελλάδος, Μακεδονία και Θράκη, θα περνάει από την Ιταλία, από την Αλβανία και θα καταλήγει στην Ιταλία, θα πρέπει να μεταφερθεί και αλλού το μέτωπο του αγώνα. Πού θα συγκεντρώσουμε λοιπόν τις δυνάμεις μας? Στο κίνημα του Χρυσού, στη Καβάλα και στη Θράκη, στην Αλεξανδρούπολη που θα δημιουργηθεί εκεί πέρα καινούριο μέτωπο, στο ΣΜΑ? Πού ακριβώς πρέπει όλοι εμείς να συγκεντρώσουμε τις δυνάμεις μας και να δημιουργηθεί ο μοχλός πίεσης? Όχι μάλλον μοχλός πίεσης, γιατί αυτοί δεν καταλαβαίνουν πλέον από πίεση, ο μοχλός ανατροπής. Σε αυτήν τη λογική λοιπόν θα πρέπει να δούμε λίγο τα προτάγματα, σε ποια ομπρέλα μπορούν να καλύψουν όσο το δυνατό μεγαλύτερη μάζα του πληθυσμού. Τι θέλω να πω? Εγώ προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα, είμαι υπάλληλος των 500 ευρώ, παρόλα αυτά έχω τη δουλειά μου, έστω αυτή με τα 500 ευρώ. Είναι πολλοί σαν και εμένα νέοι που δεν έχουν βρει ποτέ δουλειά και δεν ελπίζουν ποτέ να βρουν δουλειά, και θα πρέπει να ενταχθούν και αυτοί στον αγώνα. Είναι διάφοροι ελεύθεροι επαγγελματίες, αυτοαπασχολούμενοι, άνθρωποι που είχαν επιχειρήσεις και τις έκλεισαν και χρωστάνε, άλλοι με νύχια και με δόντια τις κρατάνε. Υπάρχουν φοιτητές, μητέρες, συνταξιούχοι που και αυτοί πρέπει να μπουν στον αγώνα. Στο βαθμό λοιπόν που δεν μπορούμε όλοι μας, αυτοί οι ξεχωριστοί κλάδοι, οι ξεχωριστές συλλογικότητες που δέρνονται από την ίδια μήτρα παραγωγής του κακού, από την εσωτερική υποτίμηση που μας έχουν επιβάλει, στο βαθμό που δεν συγκεντρωθούν με κοινό πρόταγμα, πιστεύω δεν μπορεί να προχωρήσει ο αγώνας ικανοποιητικά για να φέρουμε την πλήρη ανατροπή. Σε αυτή τη λογική θα πρέπει, για να το πάμε μέχρι τέλους όλοι μας, να μας αγγίζει τόσο το πρόταγμα αυτό, τόσο το αίτημα να μας δένει, που να μην είμαστε αλληλέγγυοι και συμπαραστάτες σε όρους αλληλεγγύης, αλλά ισότιμοι συναγωνιστές
στον αγώνα που πρέπει να πάμε μέχρι τέλους. Εκπροσωπούμε εδώ πέρα την κίνηση της Θεσσαλονίκης του ενιαίου παλαϊκού μετώπου και σας καλούμε να βρούμε αιτήματα και προτάγματα τέτοια κάτω από την ομπρέλα τους, να μπορούν να έχουν όλες τις ομάδες που έχουν πληγεί και όχι μόνο αυτούς που χάσαν τη δουλειά τους το τελευταίο καιρό λόγω της επιβολής των μνημονίων κτλ. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ. Και μετά είναι η κυρία. Και μετά μου. Όχι και εγώ. Χάρηκα που είπες κύριο πάντα. Καταρχάς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκτίμησα ιδιαίτερα αυτά που είπατε, οι δύο ομιλητές. Και ήθελα μερικές ερωτήσεις διευκρινιστικές να σας κάνω για να μας απαντήσετε. Δεδομένου ότι έτσι κι αλλιώς έχω γίνει μέλος μιας εγκληματικής οργάνωσης, λέω να το γλεντήσω λιγάκι και να το πάω όσο μπορώ παραπέρα. Έτσι. Τουλάχιστον να το χαρώ. Λοιπόν. Μήπως είναι καλύτερα να έρθεις από εδώ, Φώτη? Όχι, καλύτερα από εδώ. Όσο μπορώ, όσο μπορώ. Είναι ερωτήσεις. Δεν ακούγεσαι να ακούσουμε. Με ακούτε καθόλου εσείς οι ομιλητές? Με ακούτε. Ωραία. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε με ονόματα αυτό το σύμπλεγμα, γιατί αναφέρατε, πρώτα μιλάω στον νομικό, αναφέρατε ότι... Δεν παίρνετε καλύτερα το μικρόφωνο. Να το πάρω. Συγγνώμη για την ταλαιπωρία, ευχαριστώ. Εντάξει, είμαστε καλά στο άλλο. Λοιπόν, για να έχουμε μία εικόνα, γιατί ένα λάθος που συχνά κάνουμε είναι να μιλάμε με αφηρημένες έννοιες, χωρίς ονόματα. Θα ήθελα ή δυνατόν να μας αναφέρετε ονοματεπώνυμα τοπικών παραγόντων της δικαστικής εξουσίας και του κομματιού της επιβολής της τάξης, κυρίως όμως της δικαστικής εξουσίας, οι οποίοι πρωτοστάτησαν και ποιον ακριβώς ρόλο έχουν παίξει μέχρι αυτή τη στιγμή. Με ονοματεπώνυμα. Να είμαστε σαφείς. Δηλαδή, αναφερθήκατε στο δικαστικό σώμα του Πολυγύρου. Φαντάζομαι ότι μιλάτε και για κάποιους εισαγγελείς. Επειδή είμαστε αδαείς, εγώ είμαι αδαής. Ποιοι ήταν οι άνθρωποι πριν από την αλλαγή φρουράς, ποιοι είναι οι άνθρωποι τώρα και ποιος έχει πάρει τις πρωτοβουλίες για τη δίωξη, μάλλον για την άσκηση διώξεων σε 350 ανθρώπους, ποιος έχει δημιουργήσει αυτό το κατηγορητήριο, δηλαδή ποιον ανθρώπων τις υπογραφές φέρει αυτό το κατηγορητήριο, και για να μην μείνω μόνο στο δικαστικό, εάν μπορεί ο κύριος Κυρίτσης, νομίζω, δεν ξέρω αν το έχω σωστά, ποιοι άνθρωποι έχουν υπογράψει, μιλάω δηλαδή για τα στελέχη της διοίκησης που έχουν υπογράψει ως συντάκτες και ως εγκρίνοντες τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Να έχουμε μερικά ονοματεπώνυμα. Ο σκοπός μου δεν είναι κακός. Φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν τρέπονται για τις πράξεις τους. Θα ήθελα να τους ψάξω λίγο περισσότερο για να ενημερωθώ. Είμαι σίγουρος ότι και άλλοι θα θέλουν κάτι τέτοιο. Το άλλο ερώτημα είναι το εξής. Οι 4 άνθρωποι που μείναν στη φυλακή, για πόσο καιρό ήταν εκεί, πώς τους λένε και πώς ακριβώς είναι η ζωή τους αυτή τη στιγμή. Δεν είναι για να γινόμαστε στατιστικά, έτσι. Να τους μάθουμε αυτούς τους ανθρώπους. Να πάμε να τους φίξουμε και ένα χέρι. Να ρωτήσουμε και τι κάνουν. Δεν τους ξέρω. Και τέλος, ποια ακριβώς είναι η εξέλιξη αυτή τη στιγμή για τους 350 κατηγορούμενους. Δηλαδή, τι περιμένουν αυτοί οι άνθρωποι από εδώ και μπρος. Τι τους περιμένει μάλλον. Ευχαριστώ. Κοπέλα. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα σύντομο κείμενο με το οποίο τοποθετούμαστε πάνω στο ζήτημα των σκουριών. Η ποινικοποίηση του αγώνα στις σκουριές Χαλκιδικής ενάντια σε μια εξόρυξη που δεν θα γίνει ποτέ αναδεικνύει πολλά διαφορετικά πρόσωπα της ανάπτυξης
όπως την οραματίζονται ντόπια και ξένα συμφέροντα του συστήματος. Μιας ανάπτυξης που στο όνομά της ένα ολόκληρο δάσος χιλιάδων στρεμμάτων συμπεριλαμβανομένων των γειτονικών χωριών και ουσιαστικά των ζώων των κατοίκων τους πολλούνται ή καλύτερα χαρίζονται σε μια εταιρεία. Μιας ανάπτυξης που για να επιτευχθεί με το στανιό, οι αγωνιζόμενοι κάτοικοι της περιοχής χαρακτηρίζονται ως μέλη εγκληματικής οργάνωσης. Για άλλη μια φορά, τα ΜΑΤ, αλλά και όλος ο κρατικός και παρακρατικός μηχανισμός προπαγάνδας επιστρατεύονται για να καταδείξουν το αληθινό πρόσωπο της δημοκρατίας τους. Ξυλοδαρμοί, αυτόφορα, εισβολές σε σπίτια αγωνιστών, παράνομη λήψη DNA των κατοίκων, παραπληροφόρηση και ύβρις από συστημικά ΜΜΕ. Ωστόσο, οι κάτοικοι της περιοχής κατάφεραν το φαινομενικά αδύνατο. Αγωνιζόμενοι με αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες και όχι αντιπροσωπευτικές ιεραρχικές, πέτυχαν να δημοσιοποιήσουν και να αναδείξουν τον αγώνα τους, όχι μόνο πανελλαδικά αλλά και παγκόσμια, και το σπουδαιότερο να κάνουν ξεκάθαρο πως οι κοινωνικοί αγώνες δεν είναι νόμιμοι ή παράνομοι, αλλά δίκαιοι. Η αλληλεγγύη μας στους αγωνιζόμενους κατοίκους της Χαλκιδικής θα πρέπει πέρα από δεδομένη να είναι και συνεχής. Αφενός διότι απέναντι στη βαρβαρότητα του κράτους και του κεφαλαίου, που τη βιώνουμε κι εμείς άλλωστε καθημερινά, δεν πρέπει να μένει κανένας μόνος του. Αφετέρου διότι η ρύπανση, πόσο μάλλον η ατμοσφαιρική, δεν έχει σύνορα και επομένως η μόλυνση που θα προκληθεί από την εξόρυξη θα πλήξει άμεσα και τον νομό Θεσσαλονίκης. Οι δυτικές συνοικίες της πόλης χαρακτηρίζονται ως γνωστόν από μια πολυεπίπεδη υποβάθμιση, τόσο οικονομική όσο και περιβαλλοντολογική. Στο παρελθόν η Διάνα, η εγκατάσταση του υποσταθμού της ΔΕΗ στο στρατόπεδο Παύλου Μελά, σήμερα ο ΣΜΑ Ευκαρπίας και η καύση σκουπιδιών στο Τιτάν, οι δημόσιοι και ελεύθεροι χώροι των στρατοπέδων που εποφθαλμιούνται από κάθε λογής αναπτυξιακά κεφάλαια και θεσμικούς οργανισμούς, όπως ο στρατός και η εκκλησία, καθώς και η ομιχλώδης υπόθεση του παλιού εργοστασίου της Αγνό και ο κατάλογος ολοένα και μεγαλώνει. Όμως αρκετά. Και η ΠΑΕ. Έτσι, και η ΠΑΕ. Όμως αρκετά. Θα πρέπει να αντιληφθούμε τη γενικότητα της επίθεσης και την άμεση ανάγκη για αλληλοϊποστήριξη. Ας μην ξεχνάμε άλλωστε ότι τόσο στην Ευκαρπία και τη Χαλκιδική, όσο και στην Κερατέα παλαιότερα, μπορεί το είδος της επένδυσης να άλλαξε, ωστόσο ο παρανομαστής είναι κοινός. Η διαρκής αντίσταση στα οικονομικά συμφέροντα που επιβάλλουν την υποβάθμιση της ζωής μας. Δεν περιμένουμε και δεν έχουμε εμπιστοσύνη σε κανένα πολιτικό, συνδικαλιστή, δήμαρχο ή επαγγελματία επαναστάτη να ηγηθεί των αγώνων μας. Η δύναμή μας βρίσκεται στην αποφασιστικότητα και την αυτενέργεια όλων μας. Να δράσουμε συλλογικά και αδιαμεσολάβητα, έξω από φορείς, κόμματα, μηχανισμούς, ως την τελική νίκη. Αυτοοργανωμένοι, ακιδεμόνευτοι αγώνες σε πόλεις και χωριά. Από τη Χαλκιδική ως την Ευκαρπία, αγώνας για τη γη και την ελευθερία. Ευχαριστώ πολύ. Ευαγγελής και μετά Εδωά. Λοιπόν, μετά από όσα πολλά ακούστηκαν, εγώ δεν έχω να πω πολλά. Εντάξει, Παντελής είμαι, στους αμπελόκηπους μένω, από την πρωτοβουλία Αγώνα Δυτικών Συνοικιών. Εδώ και 3-4 χρόνια υποστηρίζουμε τα μικρά και μεγάλα κινήματα αυτού του λαού μπροστά στην υποβάθμιση της ζωής του και μπροστά στη βάρβαρη επίθεση που δέχεται από το υποτιθέμενο δημοκρατικό κράτος. Επειδή ακούστηκαν πάρα πολλά για το ζήτημα εγκληματική οργάνωση, τα άκρα, το ένα το άλλο, ένα πράγμα έχω να δηλώσω μόνο. Το ένα άκρο είναι το κράτος αυτό, όπως το ξέρουμε, που σίγουρα δεν είναι κράτος δικαίου, με βάση και όσα είπε ο συναγωνιστής, ο δικηγόρος, πώς γίνονται διάφορα πράγματα. Το άλλο άκρο ποιο είναι? Είναι ή δεν είναι ο αγωνιζόμενος λαός που θέλει δημοκρατία, ελευθερίες, να σώσει το περιβάλλον, καλύτερες συνθήκες ζωής?
Με αυτή την έννοια, εγώ θα έλεγα ότι είμαστε στο άλλο άκρο. Διότι αυτά είναι τα άκρα που πάντα υπήρχαν στην κοινωνία. Το ζήτημα είναι το αποδεχόμαστε και ότι θα κάνουμε έναν αγώνα, εσείς θα κάνετε έναν αγώνα για τη Χαλκιδική, σε συνδυασμό με τους μικρούς και μεγάλους αγώνες που γίνονται σε όλα τα επίπεδα, εργατική, περιβαλλοντική, να συντονιστούν κάποτε, να δούμε ποιος είναι ο εχθρός τελικός, από πού προέρχονται τα προβλήματα, ώστε να έχουμε κάποια ελπίδα για το μέλλον. Αυτό το μήνυμα εγώ θα ήθελα να πω και αυτό ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε στις συνοικίες μας, που όπως υπόθηκε είναι πραγματικά υποβαθμισμένες. Δεχόμαστε περιβαλλοντική επίθεση, μια και είναι περιβαλλοντικό το τέτοιο, είναι Διάνα, είναι Τιτάν, είναι όλος ο αέρας με τα χημικά από τη Χαλκιδική που πραγματικά θα έρχεται, και χρειάζεται ο κόσμος αυτός να έχει μια ενημέρωση, δηλαδή και μέσα στις δράσεις που δεν ξέρω τι πρόκειται να προβλεφθεί. Εγώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική μια βαθιά ενημέρωση του κόσμου στις δυτικές συνοικίες. Να δει πραγματικά τι συμβαίνει και να μην ακούει τα ψέματα ακριβώς, τα ψέματα που λένε τα μέσα ενημέρωσης, τα καλοπληρωμένα από τους ίδιους που έχουν συμφέρον να γίνουν και τα μεταλλεία και οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων, και ένα πράγμα θέλω για τους εργαζόμενους στη Χαλκιδική, στα μεταλλεία, στην Ελντοράντο, που τι τους έχουν υποσχεθεί τόσα πράγματα, αρκεί να δούμε τι συμβαίνει και τι συνέβη σε άλλες χώρες. Ένα πράγμα μόνο. Κοιτάξτε στη Βολιβία με τα μεταλλεία χαλκού που κατέστρεψαν ολόκληρες κοινωνίες, και οι πολυεθνικές μόλις τελείωσε σηκώθηκαν και φύγανε και αφήσανε καμένη γη. Κοιτάξτε στη Νότια Αφρική οι εργαζόμενοι τι πάθανε πέρυσι, που ζητήσανε μια μικρή αύξηση μεροκάματο και στείλανε την αστυνομία την πληρωμένη από τις πολυεθνικές και σκοτώσαν 35 άτομα. Αυτό μόνο να έχουν υπόψη, που νομίζουν ότι θα βρουν θέσεις εργασίας. Γιατί και το να βρω μια θέση εργασίας, εντάξει, όλοι, κανείς δεν θέλουμε να είναι άνεργος και πώς το λένε, κανείς να είναι άνεργος, χρειαζόμαστε θέσεις εργασίας. Αλλά τώρα τι θα πει θέσεις εργασίας? Δηλαδή άμα πούνε, ξέρω εγώ, σε πληρώνουμε για να είσαι ταβατζής για τη μάνα σου, το λέω συγγνώμη δηλαδή, θα πούνε εντάξει θα βρω δουλειά? Ας τους το εξηγήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, διότι δεν είναι εχθροί μας. Απλώς έχουν φάει στο κεφάλι την προπαγάνδα. Και τι θα πάρουν σε σχέση με τα κέρδη που θα φύγουν έξω από την Ελλάδα, οπωσδήποτε. Είναι μια ιδέα για την ανάπτυξη που το έχουμε δει σε διάφορες χώρες, τις λεγόμενες του τρίτου κόσμου, που ανάπτυξη σημαίνει αυτό. Οικονόμα αμέσως και το εδώ και τώρα. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη, συναγωνιστές. Και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Αυτό δεν λέγεται ανάπτυξη. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλές ιδέες για το θέμα της ανάπτυξης. Πώς την εννοούμε. Πάντως αυτό σίγουρα δεν είναι ανάπτυξη. Το ζήτημα και το κίνημα αυτό μαζί με άλλα κινήματα πρέπει να επιμείνει. Είμαστε όλο και μεγαλύτερο μέρη του πληθυσμού, είναι μαζί τους, και να επιμείνει σε παρατεταμένο αγώνα, μόνο έτσι, και μαζικό αγώνα, μόνο έτσι θα καταφέρει κάτι. Αυτά. Παίρνω την ευκαιρία. Όπως ανάφερε ο φίλος μας ο Παντελής, στην Ουκρανία η Μέρκελ πληρώνει τους Ουκρανούς να γίνουν ταβατζίδες για τις μάνες τους, τους νεοφασίστες. Και πήραν και εξουσία κιόλας. Παίρνω την ευκαιρία από το σχόλιο που έκανε ο Παντελής για να πω ότι πράγματι αυτός ο αγώνας είναι μαραθώνιος και θα εξελιχθεί και σε βάθος χρόνου και σε βάθος διαφορετικών και διάφορων καταστάσεων. Ένα από τα σοβαρότατα μέτωπα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή αυτός ο αγώνας είναι το οικονομικό. Με τόσες πολλές διώξεις και παρά την προσφορά πολλών συναγωνιστών δικηγόρων,
Το κόστος των παραβόλων είναι τεράστιο. Με κάθε λοιπόν ευκαιρία πρέπει να βρίσκουμε έναν τρόπο να τον ενισχύουμε. Φεύγοντας λοιπόν από εδώ, όποιος έχει τη δυνατότητα και τη διάθεση, υπάρχει ένα κουτί οικονομικής ενίσχυσης. Παρακαλούμε πολύ, όποιος μπορεί να συνδράμει. Λοιπόν, πρώτος, δεύτερος, εντάξει. Καλησπέρα, είμαι ο Σπύρος, είμαι από τη Δημοτική Κίνηση Αντεπίθεση των Εργαζομένων στους Αμπελόκηπους. Θέλω να χαιρετήσω αυτή την εκδήλωση, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία να γίνεται και αυτή η ενημέρωση και να κρατάμε ζωντανά με κάθε ευκαιρία αυτά τα κινήματα, αλλά θέλω να σημειώσω επίσης 2-3 πράγματα. Ένα, ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία συνολικά για την ελληνική κοινωνία αυτή η μεγάλη κινητοποίηση από τη Χαλκιδική και έχει πολύ μεγάλη δυναμική. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε, δεν είναι ακριβώς ότι ενημερώνουμε μας στη φάση ότι να μάθει στόμα-στόμα. Έχει αποδείξει αυτό το κίνημα ότι έχει φύγει από τα όρια της Χαλκιδικής. Οι δύο πολύ μεγάλες διαδηλώσεις και η συναυλία είναι χαρακτηριστικό. Έδωσε ευκαιρία σε πάρα πολύ κόσμο να συμμετέχει σε ένα κίνημα και είναι χαρακτηριστικά έτσι. Είναι οι πιο μεγάλες κινητοποίησεις που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα και είναι οι πρώτες τόσο μεγάλες κινητοποίησεις που έχουν γίνει στην Ελλάδα για περιβαλλοντολογικά θέματα, αλλά και είναι και ενάντια σε αυτά τα τρομερά, τα ασύλληπτα αστυνομικά μέτρα, το κράτος έκτακτης ανάγκης που στείλουν απέναντι σε κάθε κινητοποίηση του ελληνικού λαού. Αυτή η κατάσταση και πρέπει να μας δυναμώνει να τις αντιμετωπίσουμε, αλλά πρέπει να μας δυναμώνει για να καταλαβαίνουμε σε ποια κατάσταση είμαστε, σε ποια κατάσταση είναι η ελληνική κοινωνία. Μπορεί να νιώθουμε στο πετσί μας αυτή την ένταση της καταστολής, τα δικαστικά μέτρα, την παραβίαση των συνταγμάτων, των νόμων, του οποιοδήποτε δικαιώματος, αλλά δείχνει και την αδυναμία του αντίπαλου. Αυτή η κατάσταση υπάρχει στην Ελλάδα γιατί πραγματικά αν ήταν όλο αυτό που λένε είναι οι Έλληνες στον καναπέ και δεν γίνεται τίποτα, γιατί τόση μεγάλη καταστολή, τόσα πολλά μέτρα. Είναι όντως δύσκολη κατάσταση, αλλά δείχνει ότι και ο αντίπαλος, τα συμφέροντα, η κυβέρνηση, τα μνημόνια, όλοι αυτοί που βολεύουν το μέλλον μας, είναι και αυτοί σε πολύ άσχημη κατάσταση. Και είναι και χαρακτηριστικό νομίζω και αυτά του Δημάρχου εκεί του Πάχτα, οι απειλές πλέον και οι εκβιασμοί ότι θα καούν τα χωριά άμα δεν εκλεγεί. Αυτή η κατάσταση πρέπει να μας δυναμώνει και να μας δίνει ακόμα μεγαλύτερη διάθεση. Και αυτό να το βγάζουμε. Οι ενημερώσεις και αυτές και οι εκδηλώσεις πρέπει να έχουν αυτό το χαρακτήρα. Ότι εδώ υπάρχουν αποτελέσματα και μπορούν πραγματικά να γίνουν πολύ μεγάλα πράγματα και να ξεπεράσουν ακόμα και αυτά τα όρια των τόσο μεγάλων κινητοποιήσεων που έχουν γίνει και τις συναυλίες. Δηλαδή, ήταν και μια ανάσα. Εγώ που μένω στις δυτικές συνοικίες, τα ποτάμια του κόσμου που κατέβαιναν σε συναυλία δεν ήταν για να πάνε να δουν κάποιους καλλιτέχνες. Τόσο μεγάλη κινητοποίηση και δεν έχει ξαναγίνει τόσο μεγάλη κινητοποίηση. Ίσως να μας πούνε οι πατεράδες μας για τη δεκαετία του 70 τέτοιες καταστάσεις παλαϊκής κινητοποίησης γύρω από αυτό το ζήτημα. Πρέπει να δυναμώνουμε από αυτό και να προχωράμε αποφασισμένοι. Νομίζω δεν είναι ένα ζήτημα που πρέπει απλώς να αναβληθεί ενώπιση των εξελίξεων επειδή υπάρχουν εκλογές δημοτικές, ευρωεκλογές κτλ. Πρέπει να προχωρήσει και πρέπει με κάθε τρόπο και το συντονιστικό εδώ από τη Θεσσαλονίκη και χρειάζεται και βοήθεια όλων μας και εμείς δεσμευόμαστε σε αυτό να προχωρήσει από το οικονομικό μέχρι σε οποιοδήποτε άλλο ζήτημα μπορεί να βάλει και οποιοδήποτε άλλη πρωτοβουλία μπορεί να υπάρξει, να βοηθήσουμε όλοι και να δυναμώσουμε γιατί πραγματικά μπορούμε να έχουμε νίκες πάνω σε αυτά τα ζητήματα και μπορούν αυτές οι νίκες να δώσουν ακόμα μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, ακόμα μεγαλύτερη δύναμη, να ενισχύσουν την πίστη του κόσμου στην αυτοοργάνωση, στον αγώνα, στο ότι μπορεί ο καθένας να πάρει την τύχη του στα χέρια του και να έχει αποτελέσματα. Αυτά και ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ την εκδήλωση αυτή, την πρωτοβουλία των δυτικών συνοικιών. Παρόλο που όταν βρίσκεται κανείς σε μια εκδήλωση όπου συμμετέχει το κίνημα από τις Σκουριές, αισθάνεται ότι, τουλάχιστον εγώ αισθάνομαι ότι κάτι μπορεί να γίνει σε αυτόν τον τόπο. Ζώντας στη Θεσσαλονίκη,
πέρα από το ό,τι και αν έχει υποθεί, ποιες θα είναι οι επιπτώσεις και οτιδήποτε θα έχει να κάνει με αυτές τις αλλαγές και την επέμβαση που γίνεται στη γη, ότι μας πιάνει εμάς, αυτό δεν φτάνει. Αυτό το καταλαβαίνουμε. Όλος ο κόσμος το καταλαβαίνει. Το πρόβλημα είναι το ότι έχουμε κάτι να δούμε από αυτό το κίνημα. Εγώ πιστεύω ότι ναι. Ήδη, από ό,τι τουλάχιστον γνωρίζω μέσα από αυτή τη διαδικασία του κινήματος, στις αυτοδιοικητικές εκλογές υπάρχει μια συσπήρωση του κόσμου, με πολιτικούς όρους διεκδικώντας πλέον την τοπική αυτοδιοίκηση στην περιοχή τους, που πρέπει να στηριχτεί οπωσδήποτε. Αυτό από μόνο του δίνει και το στίγμα του αγώνα σήμερα. Ότι δεν αρκεί να γίνονται τοποθετήσεις στη λογική συμπαρίσταμε. Δεν αρκεί η συμπαράσταση. Θα πρέπει να υπάρξει συστράτευση. Γιατί αν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι σε αυτό το χώρο που λέγεται Χαλκιδική χάνουν τη γη τους, χάνουν τον τόπο τους, και αύριο μεθαύριο θα περάσει αυτή η πρακτική, θα πρέπει να φύγουν από εκεί γιατί δεν μπορούν να ζήσουν, εγώ αισθάνομαι ότι κάτι αντίστοιχο γίνεται και σε εμένα, σε αυτό το τόπο που πατάω. Και γίνεται σε μένα γιατί όταν εμένα θα μου κλείσουν την επιχείρηση και θα αναγκαστώ να βγω στην αγορά εργασίας στα 53 μου, είναι σαν να μου λέει βρες ένα μέτρο και θάψου. Το ίδιο ισχύει όταν θα πρέπει να σκεφτώ τα παιδιά μου. Γι' αυτό θέλω να είμαι λίγο πρακτικός. Για όποιο το αντιλαμβάνεται αυτό. Εάν η αλλαγή και η δικαίωση του όποιου αγώνα, τόσο στις σκουριές, όσο η ανατροπή των όποιων σχεδίων υπάρχουν αυτή τη στιγμή, στο Κιλκής που λέμε, στις Σέρρες ή οπουδήποτε άλλο, δεν μπορεί σήμερα να περάσει από μια συμπαράσταση απλή και €1 που θα δώσουμε όλοι αυτή τη στιγμή. Αυτό θα πρέπει να περάσει από τη δικιά μας την πρακτική στο χώρο μας, στην κατεύθυνση ότι αυτό το πράγμα θα πρέπει να ανατραπεί με όποιους όρους. Πιστεύω ότι υπάρχουν όροι αυτή τη στιγμή και θα πρέπει να αποκτηθεί και αντίστοιχη εμπειρία των 3 τελευταίων χρόνων και από το συνδικαλιστικό κίνημα στις ήττες που έχει φάει, και θα πρέπει να ανατρέψει και να αλλάξει τη λογική του πάνω σε αυτή την κατεύθυνση και να συμπαραταχτεί με αυτά τα κινήματα. Πρωτοπόρος αυτόν τον αγώνα εγώ βλέπω τις σκουριές, ακριβώς γιατί το αισθάνονται και το έχουν, το ζουν, το βιώνουν οι άνθρωποι. Όμως από την άλλη μεριά θα πρέπει να υπάρξει και μια οργανωτική υποδομή τέτοια που να μας φωνάζει και να εμπνέει τον κόσμο. Να μην βγαίνει στον δρόμο σήμερα και να λέει μα με ποιον να πάω. Τι υπάρχει σήμερα. Πιστεύουμε ότι ο κόσμος είναι στο καναπέτο. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος δεν είναι μόνο στο καναπέτο. Έχει πρόβλημα να σηκωθεί από το καναπέτο και να πάει με ποιον. Το στοιχείο λοιπόν της συμπαράταξης είναι εκείνο το οποίο βγαίνοντας στον αέρα, βγαίνοντας στον κόσμο, θα δώσει και κουράγιο σε αυτούς τους ανθρώπους, θα δώσει και δύναμη να βγουν από το καναπέ τους, που αυτή τη στιγμή κάθονται στο καναπέ τους. Σε αυτή λοιπόν τη βάση υπάρχουν, πρακτικά πώς δεν υπάρχουν. Υπάρχουν τα εργοστάσια τα οποία είναι έτοιμα να κλείσουν ή αυτά τα οποία ξεπουλιούνται. Υπάρχει ο δημόσιος χώρος που ξεπουλιέται. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει μια διαδικασία συνεννόησης πάνω σε αυτό το χώρο, τέτοια η οποία μη τι άλλο και από όποια ιδεολογική κατεύθυνση μπορεί να έχει ο καθένας, μα όποια ιδεολογική κατεύθυνση, να υπάρχει μια μίνιμουμ κατάσταση που να λέει πρέπει να σώσω, όχι μόνο τη δουλειά μου, γιατί αυτό το είδαμε, μόνο η δουλειά σου δεν σώζεται. Θα πρέπει να σωθεί όλος ο τόπος για να σωθεί και η δουλειά σου. Εγώ αυτό το πράγμα ήθελα να καταθέσω και θεωρώ ότι σε αυτή την κατεύθυνση, η πρωτοπορία σε αυτή την κατεύθυνση την έχουν αυτή τη στιγμή οι σκουριές. Με αυτή την έννοια λοιπόν εγώ συμπαρατάσσομαι στον αγώνα αυτόν, δεν συμπαραστέχομαι, συμπαρατάσσομαι και πιστεύω στη δικαίωσή του μέσα από τη δικιά μου συμπαράταξη. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, σίγουρα. Έλα από εδώ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαστε όλοι εδώ μαζί. Λέγομαι Παπαδόπουλος Ευθύμης, είμαι κάτοικος εδώ του Δήμου Παύλου Μελά. Έχω καλυφθεί επιμέρους δηλαδή από τους διάφορους προλαλήσαντες. Εγώ ήθελα να σας αναφέρω ένα γεγονός, το οποίο να το μοιραστώ μαζί σας, γιατί το τέρας πια το έχουμε μπροστά μας με τα πολλά του κεφάλια, δεν είναι 12, δεν είναι 13, δεν είναι 15. Άλλα μας κουνάνε, έχει βγάλει και δάχτυλα τώρα, κάποιοι κουνάνε και το δάχτυλο, κάποια μέλη του τέρατος.
και ο άνθρωπος που έχουν να επιτελέσουμε όλοι, από όποιο μετερίζει και αν παλεύουμε και από όποιο μετερίζει και αν αντιστεκόμαστε, είναι όχι Ηράκλειος, μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Τώρα, ένα γεγονός που ήθελα να μοιραστώ και αυτός ήταν ο σκοπός που ήθελα να παρεύω περισσότερο, είναι το εξής. Πέρα από όλους αυτούς που τους λέμε σύστημα, με ένα νεολογισμό, ας το πω εγώ, γιατί για μένα υπάρχουν πρόσωπα και όχι συστήματα, ούτε τα πρόσωπα είναι αυτά τα οποία καθορίζουν πολλά πράγματα. Η κόρη μου είναι πρωτοετής στο γεωλογικό τμήμα του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και επειδή άκουσα πολλά για επιστήμονες, η πρώτη εκδρομή που έκανε το τμήμα της σαν πρωτοετής φέτος ήταν στις Σκουριές. Ήταν στο Στρατώνη, στις Σκουριές, γενικά σε εγκαταστάσεις της Ελληνικός, καλεσμένοι από την Ελληνικός Χρυσός. Το τμήμα ολόκληρο του γεωλογικού. Διαφήμιση, προπαγάνδα για το θεάρεστο έργο που επιτελείται στη μεταλλουργία και γενικά στην περιοχή. Και έχει γίνει και κάτι ακόμα το οποίο δεν έγινε στο δικό της το τμήμα, αλλά έγινε σε δεύτερο, ας πούμε, που πήγε άλλη μέρα, γιατί δεν πήγαν όλα τα παιδιά μαζί. Κάποιο παιδί φορούσε μπλούζα SOS Χαλκιδική, γιατί ήταν από την περιοχή, φοιτητής του τμήματος, τον οποίο δεν του επιτρέπανε να μπει στο χώρο και απειλούσανε από ότι να φύγει ή ολόκληρο το τμήμα ή αυτός να βγάλει την μπλούζα. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι κάποια πράγματα τα οποία εμείς τα θεωρούμε ότι δεν θα κάνει και τόση ιδιαίτερη σημασία για μια εταιρεία τεράστια, για μια εταιρεία που επενδύει δισεκατομμύρια υποτίθεται, για μια εταιρεία που έχει τόσους εργαζόμενους. Παρ' όλα αυτά, μία μπλούζα τους ενοχλούσε να παρουσιαστεί στο χώρο της, ας το πούμε. Τη δημοκρατία, ας το πούμε, την ελευθερία της γνώμης, το φιλελεύθερο μοντέλο που υποτίθεται πρεσβεύουν όλοι αυτοί οι κύριοι, ας το πούμε, ούτε καν αυτά τα στοιχειώδη δεν τα σέβονταν. Δηλαδή τη διαμαρτυρία ενός νέου που είχε την άποψη να είναι. Αυτό το γεγονός ήθελα να μοιραστώ περισσότερο μαζί σας. Θέλω να πω πάντως ότι σίγουρα είμαστε και εμείς στο πλάι σας, σίγουρα πρέπει οι δυνάμεις να μην κατακαιρματίζονται, αλλά να στρέφονται και να συσπυρώνονται πάρα πολύ σε έναν αγώνα ιδιαίτερο κρίσιμο όπως είναι αυτός της Χαλκιδικής, γιατί μας επηρεάζει όλους. Αυτό το γεγονός ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και εύχομαι καλή δύναμη σε όλους μας. Αν δεν υπάρχει κάποιος ομιλητής, ο κύριος, να απαντηθούν οι ερωτήσεις. Λέγομαι Σεραφείμ Μπεϊτσίδης, χαιρετίζω την εκδήλωση. Όπως κάθε εκδήλωση είναι καλό, πολύ περισσότερο όταν γίνεται σε μία φάση και σε μία κατάσταση που βρίσκεται σήμερα. Από τη μεριά μου θα ήθελα να πω για τα οικονομικά που έβαλε ο πρώτος ομιλητής. Το 1 δισεκατομμύριο 200 εκατομμύρια δολάρια είναι σε βάθος πενταετίας, όχι για εκεί, αλλά για την Ελλάδα. Ελλάδα σημαίνει Κιλκής, Σκαβάλα, Αλεξανδρούπολη κτλ. Τα υπόλοιπα, από πού θα έρθουν τα μηχανήματα κτλ. Συμφωνούμε απόλυτα. Δεύτερον, ξέρουμε πολύ καλά, όλοι το γνωρίζουμε νομίζω, ότι από τα τέλματα του Μποδοσάκη έχουν πουληθεί 280 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή σχεδόν το 1 τρίτο της επένδυσης για την Ελλάδα. Αυτό που έχει σημασία, περισσότερο για μένα, είναι το εξής. Θα πρέπει να κατανοήσουμε η Χαλκιδική είναι η βάση. Δεν θα μείνει τίποτε όρθιο στη Χαλκιδική. Και όχι μόνο. Δεν θα υπάρχει κοίτασμα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, Μακεδονία, Θράκη, που κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα το είχα κάνει τσόρι γιατί δεν του συνέφερε. Σήμερα έχουν τις υποδομές και τις βάζουν στη Χαλκιδική και θα πάει και στους Κιλκείς και στις Σέρρες και στη Καβάλα και έχει άπειρα μικρά ή μικρότερα κοιτάγματα για αυτούς. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι η εταιρεία αυτή μέσα σε 2 χρόνια με τα κοιτάγματα της Ελλάδας
από την άλλη θέση ανέβηκε στην έκτη. Σε παγκόσμια κλίμακα, σε αντίστοιχες εταιρείες. Αυτό από μόνο του μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει. Τώρα, ως για την επένδυση, ακούω τη λέξη επένδυση. Πεδίο σημαίνει ότι βάζω 10 ευρώ και με τη δουλειά θα κάνω 20. Όταν μια επένδυση καταστρέφει μονάχα, αφαιρεί μονάχα, από εκεί που γίνεται. Με μόνο σκοπό να κερδίσει ποιος? Η εταιρεία που θέλει. Δεν είναι επένδυση, δηλαδή πρέπει να αλλάξουμε λίγο την λέξη. Χρησιμοποιώντας τη λέξη που χρησιμοποιούν οι ίδιοι τους, κάπου φοβόμουν τα νερά. Δεν είναι επένδυση. Είναι αρπαχτή. Είναι αρπαχτή. Δεν μιλάμε εδώ. Η εταιρεία τέτοιου μεγέθους, κάτω από αυτές τις συνθήκες, δεν ήρθε εδώ απλώς να κερδίσει. Αυτό είναι δοσμένο. Ήρθε να κυριαρχήσει ή αν θέλουμε να επιβάλλει μια πολυταρχία της εταιρείας. Αν δεν το καταλάβουμε αυτό, και όποιος θέλει απολυταρχία, μακάρι να πάει ταχθεί. Είναι η απολυταρχία μέσω αυτής της εταιρείας και βέβαια συν όλα τα άλλα. Αλλά ο μοχλός από εδώ και πέρα, για εδώ, είναι η εταιρεία αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγγνώμη. Γεια σας. Λέγομαι Σωτηρίου Κώστας και βλέπω ότι γίνονται κάποιοι σχολιασμοί και έπαινοι για το τι γίνεται στις σκουριές, τι γίνεται στις Σέρρες κλπ. Νομίζω ότι πρέπει λίγο να το διαφοροποιήσουμε. Εγώ τουλάχιστον λίγο το διαφοροποιώ. 317.000 στρέμματα λοιπόν καταστρέφονται στη Χαλκιδική και απέχουν μόνο 60 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη. 60 χιλιόμετρα περίπου απέχουν τα 90.000 στρέμματα του Κιλκής. Γύρω στα 80 απέχουν τα 11.000 στρέμματα στο Άγγις Δροσερών. 120.000 στρέμματα, όλα αυτά έχουν δοθεί, έτσι. 120, ακόμα χειρότερα. 120.000 στρέμματα έχουν δοθεί στο Παγκαίο. Στη μέση βρίσκεται το 1,5 εκατομμύριο Θεσσαλονικαίων. Ας σταματήσουμε να επενούμε το τι κάνουν τα επιμέρους μέρη και ας συνειδητοποιήσουμε ως Θεσσαλονικείς τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, δηλαδή και εμείς δεν γλιτώνουμε από αυτή την καταστροφή. Όταν ο κύριος γύρισε και είπε, ο Γιώργος, ότι η σκόνη θα έρχεται από τη Χαλκιδική, όταν στη μέση είναι η Θεσσαλονίκη και έχει Κιλκής, Παγκαίος, Σέρρες, Χαλκιδική, για πέστε μου κατά πού θα πρέπει να φυσάει ο άνεμος για να μην είναι έξω η Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, θα πρέπει να συνειδητοποιήσει ο Θεσσαλονικιός ότι έχει το ίδιο πρόβλημα με τις σκουριές, το ίδιο πρόβλημα με το Κιλκής και με το ίδιο πρόβλημα με όλη την γύρω περιοχή τη γεωγραφική. Συνεπώς, θα πρέπει να κατέβει και ο ίδιος και να μην επεινεί τις σκουριές, αλλά να κατέβει και ο ίδιος στην Τζιμισκή. Και όταν λοιπόν γίνεται μια πορεία με 20.000, να νιώθεις υπεύθυνος γιατί δεν είναι 200.000 των Θεσσαλονικαίων. Κάπου εκεί πέρα πρέπει να το εστιάσουμε. Όταν ο κύριος Τσιραπίδης που έχω την ομιλία του πήγε στο Κιλκής για να τους πείσει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, γύρισε και τους είπε να μην στεναχωριούνται οι Κιλκισιώτες από εκεί, διότι το μετάλλευμα και το χώμα όλο θα φεύγει και θα πηγαίνει και θα γίνεται επεξεργασία στην Χαλκιδική, διότι εκεί θα πέφτει το κιάνιο. Θα πρέπει λοιπόν να συνειδητοποιήσουμε ότι όλα αυτά τα χώματα για να πηγαίνουν στη Χαλκιδική για επεξεργασία θα περνούν από εδώ, από το 1,5 εκατομμύριο. Αν δεν το συνειδητοποιήσουμε αυτό ως κόσμος το 1,5 εκατομμυρίου δεν κάνουμε τίποτα. Ο Πόμπολας δεν στεναχωριέται για μερικές χιλιάδες της Χαλκιδικής. Στέλνει κάποια μάτια και τελειώνει η ιστορία. Φοβάται το 1,5 εκατομμύριο. Γι' αυτό απαγορεύει οτιδήποτε έχει στα ΜΜΕ να μην μάθει το 1,5 εκατομμύριο το τι θα πάθει, όχι το τι γίνεται στις σκουριές. Αυτό το 1,5 εκατομμύριο πρέπει να ξυπνήσουμε εμείς εδώ πέρα. Αυτό θεωρώ ότι είναι ο στόχος της ομιλίας και αυτό πρέπει να είναι και ο σκοπός μας από εδώ και πέρα τουλάχιστον. Δεν μπορεί να δίνουμε κάποια διαφημιστικά στον φοιτητή και να γυρνάει και να λέει
Δεν με ενδιαφέρει αυτό, εγώ είμαι δεξιός. Αλλά μην το θέτουμε κομματικά και ο άλλος και σε οποιοδήποτε άλλη πλευρά δεν τον ενδιαφέρει. Γιατί απλά είναι αγημέρωτος. Αυτό το έλλειμμα της ενημέρωσης, αν δεν το μεταβιβάσουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Δεν είναι οι σκουριές που θα πάθουν καταστροφή. Την ντομάτα της λαϊκής την παίρνουμε από τον νεοχώρη που ο κύριος Μάχτας του συμβούλευσε με φιαλωμένο νερό να περνούν τον καιρό τους εκεί πέρα. Το κατσικάκι από τον νεοχώρη είναι στο τσιγκέλι του κρεοπόλι εδώ της Θεσσαλονίκης και πουλιέται. Δεν είναι λοιπόν τόσο απλά το θέμα να μιλάμε και με ρομαντισμό και να δέστε τι γίνεται στις σκουριές ή να δέστε τους άλλους και κάνουν στις αίρες. Και μπράβο τους. Όχι κύριοι, δεν είναι έτσι και κυρίες μου. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε τι κάνουμε εμείς ως Θεσσαλονικείς πια εδώ πέρα. Το και μετά από 2 χρόνια θα το νιώσουμε ότι από πάνω μόνιμα θα έχουμε ομπρέλα από αρσενικό και όχι μόνο. Και εκεί σε Παγκαίο έχουν και το ουράνιο. Ο υδράλινος θα συρφογυρνάει. Εμείς ακόμα θα καθόμαστε και θα λέμε μπράβο στους χαλκιδικιώτες. Συγγνώμη, το βλέπω λίγο λάθος. Αυτά. Να βάλω αυτό. Είμαι η Φωτεινή, είμαι στην πρωτοβουλία αντίστασης Ευόσμου και ήθελα να δηλώσω τη συμπαράστασή μας στον αγώνα των κατοίκων στις σκουριές. Είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός αγώνας και προσπαθούμε όσο περισσότερο να δείξουμε στον κόσμο το τι συμβαίνει, να καλούμε στις εκδηλώσεις, να πειράσουμε φυλάδια, έτσι ώστε να ανοιχτεί αυτό το ζήτημα, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θεωρούμε ότι είναι δικός μας αγώνας και αγώνας όλων μας, γιατί όπως είπε και ο κύριος πριν και όπως αναφέρθηκε πάρα πολλές φορές, μας αγγίζει, είναι δίπλα μας, το νιώθουμε και πρέπει να το νιώθουμε δικό μας. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια υπέροχη περιοχή. Είχαμε πάει κάμπινγκ το καλοκαίρι και πραγματικά όταν είδα πώς είναι, όταν κάναμε τις βόλτες μας και είδαμε τις θάλασσες και ανεβήκαμε πάνω και είδαμε το βουνό, εμένα μου ήρθε να βάλω τα κλάματα από το πώς έγινε και σε σχέση με την πρώτη φορά που κάναμε ανάβαση και την δεύτερη, δηλαδή σε μια περίοδος μιας εβδομάδας, είχε ήδη χαλάσει περισσότερο το βουνό. Την ίδια περίοδο που μας κοροϊδεύουν ότι έχουν σταματήσει προς το παρόν τα έργα και ότι θα συνεχιστούν το 2014. Είμαι από την Πτολεμαΐδα. Δηλαδή έχω περάσει πολλά χρόνια εκεί πέρα και ξέρω πώς είναι η κατάσταση και η κατάσταση εκεί θα είναι πολύ πιο εύκολη από ό,τι θα είναι στην κατάσταση όταν θα ξεκινήσουν τα μεταλλεία να λειτουργούν. Ας πούμε τα καλοκαίρια η μαμά μου, όποτε δεν είχαμε σχολείο, μας έτρεχε στο χωριό που είναι μισή ώρα παραπέρα, ίσα-ίσα για να μην είμαστε ακριβώς πάνω από τα εργοστάσια. Και πραγματικά σας εύχομαι να μην χάσετε ποτέ δικό σας άνθρωπο. Από το περιβάλλον που έχεις δημιουργήσει εσύ, έτσι, από κάτι που εσύ θέλησες να κάνεις. Γιατί εγώ δεν έχω ζήσει τον αγώνα στην Πτολεμαΐδα. Ίσως επειδή ήμουν μικρή, δεν ξέρω. Πάντως, είδα ότι όλοι συνεργάζονται και το θεωρούν σαν κάτι φυσιολογικό, ενώ δεν είναι. Και δεν πρέπει να είναι. Και γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να υπερασπιστούμε αυτόν τον αγώνα, γιατί δηλαδή δεν γίνεται ό,τι όμορφο έχουμε και ό,τι μπορούμε να διατηρήσουμε και από οικονομικής άποψης και η φύση είναι αυτή που μας στηρίζει. Δεν γίνεται να για τα συμφέροντα κάποιων λίγων να τα ξεπουλάμε όσο, να τα θυσιάζουμε και
να μην ενδιαφερόμαστε για αυτά και να πιστεύουμε ότι όλα είναι καλά. Αξίζει να αγωνιστούμε. Και αρχικά αξίζει να δείξουμε την αλληλεγγύη μας. Να μιλήσουμε στον κόσμο γύρω. Και εφόσον θα δεχτούμε και θα κατανοήσει αυτός ο κόσμος το τι συμβαίνει, προφανώς θα ρηχτεί στον αγώνα. Και προφανώς θα παλέψει γι' αυτό. Γιατί είναι δίκαιος αγώνας. Και αυτό και είναι όλων μας. Ευχαριστώ. Κώστα, θα έχεις να μιλήσεις? Εγώ, όχι. Σωτήρης. Μια καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Σωτήρης. Συμμετέχω στην Επιτροπή Αγώνα Θεσσαλονίκης ενάντια στην εξόρυξη χρυσού, όπως και σε άλλους κινηματικούς χώρους εδώ της Δυτικής Θεσσαλονίκης, παράδειγμα του θέματος Μάτιτα. Λοιπόν, υπόθηκαν πολλά πράγματα. Και μιας και είμαι και από αυτούς που οργανώσαμε την εκδήλωση, βασικά εγώ θέλω να μείνω σε ένα. Υπόθηκε βέβαια πριν και πολύ σωστά ότι το θέμα της Χαλκιδικής, το αγώνα δηλαδή ενάντια στην καταστροφή, δεν είναι θέμα της Χαλκιδικής, είναι θέμα και της Θεσσαλονίκης. Νομίζω πιστικά υπόθηκαν, δεν χρειάζεται εγώ να προσθέσω. Υπάρχει ένα ερώτημα βασικό, στο οποίο νομίζω πρέπει να απαντήσουμε όλοι. Μπορεί αυτός ο αγώνας ή κάθε αγώνας να νικήσει και πώς? Εγώ θεωρώ ότι βασικός στόχος αυτής της εκδήλωσης, πέρα από το στοιχείο της ενημέρωσης, που είναι το πρώτο και το πιο πολύ βασικό, είναι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Λοιπόν, επειδή εγώ ανήκω σε εκείνους που έχουμε απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, όχι θεωρητικά, μέσα από τη στάση μας, μέσα από τη συμμετοχή στους αγώνες, και χαίρομαι που είμαστε πολλές χιλιάδες και εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν πρέπει να αδικούμε τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη των 1,5 εκατομμυρίων κατοίκων έχει δώσει χιλιάδες και δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους στον δρόμο. Η Θεσσαλονίκη αυτή, όταν βγαίνουμε παράδειγμα στο κέντρο και μοιράζουμε 7, 8, 10.000 φυλάδια στο κέντρο, και είναι το καλύτερο γκάλο που ξέρετε, παρόλο που τα κανάλια είναι εναντίον μας, διαπιστώνουμε ότι το 99 περίπου τα 100 του κόσμου και παραπάνω ίσως είναι μαζί μας, όχι μόνο επειδή είναι δίκαιος αγώνας. Επειδή κάπου θέλει να ακουμπήσει και να πιαστεί, κάπου βρε αδερφέ θέλει να δει κάτι να γίνεται. Ένα φως στη μαυρίλα. Ξανά έχουμε στο ερώτημα. Μπορεί να νικήσει αυτός ο αγώνας και πώς? Λοιπόν, η απάντηση νομίζω είναι απλή. Και πού μπορούμε να βασιστούμε? Δεν μπορούμε να βασιστούμε στους μεγαλόσχημους. Ειδικά τώρα που είναι πριν τις εκλογές εμφανίστηκαν πολλοί. Παράδειγμα λέω εγώ τώρα τυχαία, έτσι. Μην μου ζητήσετε ονόματα. Δήμαρχοι που μπορεί να έχουν βγάλει ψηφίσματα, αλλά όταν κάποιοι τους ζητάνε τον χώρο για να κάνουν μια εκδήλωση, δεν το δίνουν. Μπορούμε να βασιστούμε? Εγώ λέω όχι. Μπορούμε να βασιστούμε σε ανθρώπους που με την γραβάτα εμφανίζονται τώρα τελευταία? Εγώ λέω όχι. Πού μπορούμε να βασιστούμε? Σε εμάς. Σε κανέναν άλλον. Αν εμείς κινηθούμε και κάνουμε αυτό που πρέπει, θα έρθουν και άλλοι. Αλλά αυτό είναι τριτεύον, ούτε καν δευτερεύον. Λοιπόν, εμείς, μια και όλοι το ομολογούμε, ανήκουμε σε κλιματικές οργανώσεις του λαϊκού κινήματος, αυτή τη μεγάλη κλιματική οργάνωση που λέγεται λαϊκό κίνημα. Λοιπόν, λέμε το εξής. Ότι έχουμε στόχο μέσα από την εκδήλωση να γίνουμε περισσότεροι. Γι' αυτό σας καλούμε, όχι γενικώς και φερημένα. Έξω υπάρχουν κάποιες λίστες. Η μία αναφέρεται στον αγώνα της Χαλκιδικής, που δεν είναι μόνο της Χαλκιδικής. Η άλλη αναφέρεται στον αγώνα που γίνεται εδώ στη γειτονιά της Ευκαρπίας ενάντια στο ΣΜΑΚ, ιδιαίτερα ενάντια στην καύση σκουπιδιών. Και οι δύο λίστες ζητάνε συναγωνιστές. Λοιπόν, υπάρχει ένα κάλεσμα προς όλους. Όσοι δεν το κάνατε μπαίνοντας, μπορείτε να το κάνετε βγαίνοντας. Εφόσον έχετε πιστεί βέβαια όλη την κουβέντα. Να αφήσετε το όνομά σας, τα στοιχεία σας, πρώτον να ενημερώνεστε, και δεύτερο, όποιος θέλει να συμμετέχει στην κινητοποίηση να βάλει δίπλα το κουτάκι. Ότι θέλω να συμμετέχω. Τι φιλοδοξούμε να κάνουμε? Φιλοδοξούμε σε κάθε γειτονιά, αφού γίνουν τέτοιες εκδηλώσεις ενημερωτικού χαρακτήρα, και αφού μαζευτούμε πιο πολύ, να αρχίσουμε να βγαίνουμε στον δρόμο. Ξανά και ξανά. Υπάρχει σκέψη εδώ στα δυτικά να κάνουμε μια μεγάλη όσο γίνεται κινητοποίηση. Για το θέμα του αγώνα που λέγαμε. Εγώ θα έλεγα γιατί μόνο γι' αυτό. Να είναι και για το θέμα του άλλου δηλητηρίου, εδώ όπως στον Τιτάνα. Και ας έρθει προσθέσει ο καθένας ό,τι θέλει.
Λοιπόν, αφού έχουμε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε, θα έχουμε τη δυνατότητα να το οργανώσουμε. Λοιπόν, αν κινηθούμε έτσι, οι φίλοι από τους ΣΕΡΕΣ δεν ξέρω αν είναι ακόμα εδώ. Λοιπόν, υπάρχει σκέψη και είναι και πρόταση. Επειδή προφανώς η Χαλκιδική μόνη της δεν μπορεί να νικήσει. 3.000 είναι στην Ερισσό. Εγώ, εκτίμησή μου, εγώ δεν είμαι Χαλκιδικότης, είμαι υπηρώτης. Είμαι στον αγώνα. Λοιπόν, 3.000 στην Ερισσό, 3.000 στη Μεγάλη Παναγία, κάποιες χιλιάδες άλλοι. Δυστυχώς τα μεγαθύρια του ντόπου και ξένου καπιταλισμού, κεφαλαίου ντόπιου και του υπεριαλισμού, όπως λέμε σε μια γλώσσα. Λοιπόν, γιατί αυτό είναι. Λοιπόν, δεν νικιούνται με μερικές χιλιάδες ανθρώπων. Λοιπόν, πρέπει το κίνημα να απλώσει, όχι μόνο στην υπόλοιπη Χαλκιδική, αλλά σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Υπάρχει σκέψη και σαν πρόταση το καταθέτω. Λοιπόν, υπάρχει συζήτηση εδώ και καιρό, αν μπορούμε να οργανώσουμε ένα καραβάνι, α το πούμε, ό,τι όνομα δώσετε το θέλετε, που να ξεκινάει από τη Χαλκιδική, να πάει Σέρες, Κιλκής, σε κάθε πόλη να γίνεται εξεσηκωμός. Και όλα αυτά τα ποτάμια να καταλήξουν σε ένα πιο μεγάλο χήμαρο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν η σκέψη και η φιλοδοξία και δεν πετάμε καθόλου στα σύννεφα. Μετά από μερικούς μήνες, ίσως το φθινόπωρο, η Θεσσαλονίκη να είναι μια πορεία των 50 γιατί όχι 100.000. Αφού πρώτα γίνουν όλα και βλέπουμε τις λεπτομέρειες, αφού αρχίσουμε να έχουμε επικοινωνία και βρισκόμαστε στις γειτονιές αλλά και στις πόλεις. Λοιπόν, περιγράφω και θα σταματήσω όμως για να μην σας κουράσω. Δίνω ένα στίγμα το πώς μπορεί να είναι η απάντηση στο ερώτημα μπορούμε να νικήσουμε και πώς. Έτσι πιστεύω εγώ μπορούμε να νικήσουμε. Και έτσι πιστεύει και ο κόσμος στη Χαλκιδική πέρα από καταβολές, γιατί ακούστηκε εδώ και για δεξιούς και τα λοιπά. Εκεί ξέρετε, εγώ έχω ζήσει παλιά, έχω δουλέψει σαν εκπαιδευτικός που είμαι χρόνια. Οι άνθρωποι πιο πολλοί ήταν δεξιοί, συντηρητικοί. Ακούγαν, το λένε και οι ίδιοι τώρα, ακούγαν διαδήλωση και τους σηκώνονταν η τρίχα. Και λένε δεν φανταζόμασταν ποτέ ότι εμείς θα βγούμε και θα είμαστε απέναντι σε ΜΑΤ και θα το βάζουμε κάτω. Λοιπόν, δεν έχει θέμα σημασία κάποιος έχει καταγωγή δεξιά ή έτσι αλλιώς. Σημασία έχει ότι όταν συνειδητοποιήσουμε το ζήτημα ότι ή θα αγωνιστούμε και θα ζήσουμε και ιδιαίτερα τα παιδιά μας, ή δεν θα αγωνιστούμε και μας περιμένει πάνω στο μπαλκόνι και πέφτουμε κάτω. Κανείς δεν το διαλύει αυτό. Λοιπόν, όταν γίνει αυτό, δεν έχουμε άλλο δρόμο. Λοιπόν, καλούμε σε αυτό. Ξεκινάμε από το μικρό. Όσοι είστε εδώ στη γειτονιά, αλλά και από άλλες πόλεις, αφήστε τηλέφωνο, όνομα, να αφήσουμε και εμείς τα δικά μας για να αρχίζουμε να βρισκόμαστε, να συζητάμε, να γνωριζόμαστε. Και αφού αρχίσουμε να συζητάμε, να οργανώνουμε πράγματα έξω στους δρόμους της πόλης. Και μετά στη Βόρεια Ελλάδα. Και μετά ξανά στη Θεσσαλονίκη. Και στο τέλος, ό,τι και να βγάλει η κάλπη, είτε από εδώ είτε από εκεί, γιατί εγώ προσωπικά δεν έχω καμιά ελπίδα σε αυτό το τομέα της κάλπης. Λοιπόν, ό,τι και να βγάλει, νικητής θα είναι η μεγάλη εγκληματική οργάνωση που λέγεται Λαϊκό Κίνημα. Πριν κλείσουμε, να απαντηθούν καταρχήν τα ερωτήματα. Να απασχολήσω για μισό λεπτό μονάχα. Μπορώ. Λοιπόν, επειδή ο κύριος που είναι, όχι το τελευταίο παιδί, ο συνάδελφος, ο τελευταίος, ο προηγούμενος, έκανε μια ερώτηση για το τι μόλις να τρώει η Θεσσαλονίκη από όλους τους γύρω. Δεν ήθελα να πω τίποτα για το μεγαλύτερο θέμα, που είναι αντικείμενο μου, γιατί φαντάζομαι ότι όλοι λίγο πολύ, άλλους λιγότερο από τους τα ξέρετε. Όμως, για να το πάρουμε τα ψήγματα χρυσού που υπάρχει μέσα, θα χρησιμοποιήσουμε οπωσδήποτε κιάνιο. Με το κιάνιο, από το κιάνιο με νάτριο και οξυγόνο υδροξύλιο, δημιουργείται το υδροκιάνιο. Η Θεσσαλονίκη θα πνιγεί από το υδροκιάνιο. Πώς θα σκοτώνει το υδροκιάνιο, ξέρει όλοι. Σε ένα αρχικό μέτρο μηνών να έχεις πιάσει αγώνα, ακαρέα πεθαίνεις. Μόλις το πεις. Ακαρέα. Γιατί εδώ πρόκειται για χημική διεργασία, δεν είναι εξόρυξη. Δεν βάζουμε χρυσάφι, σκάβοντας. Χημική διεργασία για να το ξεχωρίσουμε. Το παίρνουμε πρώτα με, βέβαια ηλεκτρονική και βασιλικό όταν σκάψουμε, αλλά και αυτό διευθύνω. Αλλά μόλις για να το ξεχωρίσουμε, να το πάρουμε χωριστά και το χαρκό και το χρυσάφι. Για να το πάρουμε είναι χημική διεργασία. Έπρεπε όλα αυτά να γίνουν σε χρηστό κύκλωμα. Δεν θα μπορούσαμε να κλείσουν ένα ορυχείο, ένα ανατομείο, ένα μεταλλείο. Γι' αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει υδροκιάνιο. Μπορείτε άμεσα, ναι. Συγγνώμη. Και αν σας τρόμαξα, δυο φορές συγγνώμη. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος. Αποκατάσταση. Η διεθνής εμπειρία λέει, ο μεταλλιολόγος μπορεί να το πει, ότι αν επρόκειτο να αποκατασταθούν τα μεταλλεία,
δεν θα συνέφερε σε καμία εταιρεία να κάνει εξόρυξη. Άρα προσμένουν ότι από τη Βόρεια Ελλάδα θα βγάλουν 16 με 20-22 δισεκατομμύρια ευρώ τα επόμενα χρόνια από τα μεταλλεία και όλα να τα διέθεταν για την αποκατάσταση, δεν θα μπορούσαν να το αποκαταστήσουν. Υπάρχουν δύο πράγματα γι' αυτό. Το ένα είναι, το είπε το Συμβούλιο της Επικρατείας το 2002 για την ίδια περίπου εκμετάλλευση. Τότε όμως ήταν άλλες συνθήκες και δεν υπήρχε η οικονομική κρίση. Είπε λοιπόν τότε το Συμβούλιο της Επικρατείας ακύρωσε το σχέδιο και κατέληξε στην απόφασή του ότι το αναμενόμενο κέρδος θα είναι πολύ μικρότερο από τη ζημιά που θα προκληθεί και γι' αυτό ακύρωσε την αδειοδότηση. Για την φοιτήτρια, την παραπληροφόρηση με τη ΜΚΟ κλπ. Έχουμε κάνει σήμερα μία καταγγελία η οποία δημοσιεύθηκε και προς την ΕΣΥΑ και προς την ΕΣΥΕΜΘ και σε όλα τα όργανα και σε κάθε ενδιαφερόμενο για αυτό που παίχθηκε σχετικά με τη ΜΚΟ και το πάντρεμα των ΜΚΟ με την Χαλκιδική. Από εκεί και πέρα εξετάζουμε και με τους δικηγόρους, αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα ένα απλό κίνημα να κυνηγήσει όλα αυτά τα συμφέροντα και να δικαιωθεί στα δικαστήρια. Νομίζω ότι το καταλαβαίνει ο καθένας. Γι' αυτό νομίζουμε ότι η δικαίωση δική μας δεν είναι στα δικαστήρια, αλλά είναι να καταδεικνύουμε στον κόσμο την χειραγώγηση που κάνουν αυτά τα μέσα και σε ένα μεγάλο βαθμό νομίζω ότι το έχουμε πετύχει όσον αφορά το κίνημά μας. Ποιοι υπογράψανε? Εγώ τα είπα τα ονόματα. Τη μεταβίβαση ο Τσοχατζόπουλος, την αδειοδότηση ο Παπακοσταντίνου, την προέγκριση δεν είπα, την υπόγραψε ο Σουφλιάς το 2009 τον Αύγουστο, μία μέρα πριν φύγει η κυβέρνηση, προκηρυχθούν εκλογές. 28 Αυγούστου υπογράφηκε, 29 προκηρύχθηκαν εκλογές. Υπόγραψε την έγκριση της προμελέτης ο Σουφλιάς τότε. Τώρα, όσον αφορά, κάποιος από εδώ ο κύριος τα είπε, όσον αφορά το τι κάνει ο κάθε δημόσιος υπάλληλος κλπ, προσπαθούμε και θα ζητήσουμε ευθύνες από τον οποιονδήποτε υπογράφει οτιδήποτε. Παρόλο που πιστεύουμε βέβαια ότι στο θεσμικό πλαίσιο και στο νομικό πλαίσιο που υπάρχει στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ δύσκολα να δικαιωθεί ένα κίνημα σε αυτές τις κινήσεις. Οι χώρες που βγάλανε χρυσό μέταλλα πριν από μας, να μην πάμε μακριά, έχουμε το Λαύριο που είναι Ελλάδα. Πόσα χρόνια έχει που σταμάτησε, παρόλα αυτά δεν έχει αποκατασταθεί, έχουν δοθεί πάρα πολύ μεγάλα κονδύλια για την αποκατάσταση του Λαυρίου και παρόλα αυτά και σήμερα απαγορεύεται να φυτεύουν λακανικά σύμφωνα με οδηγίες που δίνει ο Δήμος και τα παιδιά να παίζουν στις πλατείες σε χώμα. Όμως, λέει ο Αλέξης ο Μπένος, το λέει αυτό είναι ένας καθηγητής κοινωνικής ιατρικής στο Πανεπιστήμιο εδώ το δικό μας και λέει το εξής: ρε παιδιά, οι χώρες που βγάλανε μέταλλα, διαμάντια, πετρέλαια κλπ. Είναι και οι χώρες της Αφρικής, όπως και της Νότιας Αμερικής. Εάν γινόταν πλούσιοι οι κάτοικοι από εκεί που εξάγονται αυτά τα μέταλλα, δεν θα ερχόταν οι μαύροι από την Αφρική, θα ερχόταν ως τουρίστες στην Ελλάδα και δεν θα ερχόταν να πουλάνε κασέτες, γιατί οι χώρες τους είναι πάρα πολύ πλούσιες σε τέτοια. Η Νότια Αφρική, η Κεντρική Αφρική, η Νιγηρία είναι πάρα πολύ, το Κογκό, οι άλλες χώρες είναι πάρα πολύ πλούσιες σε κοιτάσματα. Παρ' όλα αυτά όμως ο λαός είναι πεινασμένος. Το ίδιο θα συμβεί και εδώ. Δημοτικές εκλογές. Ναι, εμείς κάναμε κάτι πολύ πρωτοποριακό. Καταφέραμε μέσα από το κίνημα να αναδείξουμε τον υποψήφιο για αυτές τις δημοτικές εκλογές. Χρειαζόμαστε γύρω στις 6.500 με 7.000 ψήφους για να πάρουμε το Δήμο και ψηφίσανε 3.025 στην πρόχειρη ψηφοφορία που κάναμε εμείς. Και έγινε μια ψηφοφορία η οποία έγινε τέλεια, που έδειξε μια ωριμότητα δικιά μας των διοργανωτών και της κοινωνίας και νομίζουμε ότι θα έχουμε και
καλό αποτέλεσμα στις εκλογές, γιατί από τη μεριά του κινήματος κανένα κόμμα ή καμιά ομάδα δεν θα κατεβάσει δεύτερο ψηφοδέλτιο. Ακούστηκαν πολλά και νιώθω και λίγο άσχημα όταν τα ακούω, ότι οι άνθρωποι στις σκουριές μας οδηγούνε, μας κάνουνε, μας καθοδηγούνε, δεν είμαστε απόλυτα τίποτα ιδιαίτερο. Μια συντηρητική κοινωνία η οποία για πάρα πολλά χρόνια ήταν στον καναπέ όπως είναι όλη ή σχεδόν όλη η Ελλάδα. Δύο-τρία πράγματα που είναι διαφορετικά σε εμάς ή που τα εφαρμόσαμε, τα περισσότερα κατά τύχη, αλλά νομίζω ότι μπορούν να βοηθήσουν και τους άλλους πολίτες, αγωνιστές, συνανθρώπους μας κλπ. Το ένα είναι η πολυμορφία του κινήματος. Δηλαδή από την αρχή προσπαθήσαμε να δώσουμε πάρα πολλές μορφές και στις εκδηλώσεις μας. Δηλαδή από τη σύγκρουση με την αστυνομία μέχρι καντάδα κάνανε ένα βράδυ συναγωνιστές στην παραλία της Θεσσαλονίκης μέσα από το Πλιάριο. Και λέγανε οι άλλοι απ' έξω ποιοι είναι αυτοί οι τρελοί που τραγουδάνε βραδιάτικα από το λιμάνι μέχρι το Λευκό Πύργο. Επίσης η κινητοποίηση όσο το δυνατόν περισσότερων ανθρώπων. Να σας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό και νομίζω ότι θα καταλάβουμε όλο το πλέγμα. Εγώ είμαι στον αγώνα αυτόν ενάντια στα μεταλλεία από το 1989. Όταν ξεκίνησε αυτή η ιστορία τώρα το 2010, ήρθε ένας άνθρωπος ο οποίος ποτέ δεν είχε ασχοληθεί με τίποτα από όλα αυτά, ούτε και με τα κοινά. Και να πω και την ιδιότητά του, γιατί είναι προς τιμήν του και δεν είναι τέτοιο. Είναι φούρναρης. Ήρθε λοιπόν ο φούρναρης που κάθε μέρα σηκώνεται η ώρα 3 για να φουρνίσει και σπάνια το βλέπει ο κόσμος έξω και είπε, ρε παιδιά, λέω να στείλουμε μια επιστολή στο Πανεπιστήμιο να μας βγάλει μια γνωμοδότηση επί της μελέτης. Η πρώτη αντίδραση ήταν σιγά μωρέ τώρα οι καθηγητές στο κατεστημένο, σιγά μην ενδιαφερθούν για το θέμα μας και λοιπά και τέτοια. Αλλά παρόλα αυτά δεν την απορρίψαμε την πρότασή του και λέμε άντε εντάξει, ετοίμασε μια επιστολή και θα τη στείλουμε. Ετοίμασε την επιστολή, τη στείλαμε και μέσα από εκεί βγήκε το πόρισμα από 45 σχολές του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, εκτός από το γεωλογικό που αναφέρθηκε σε κάποιον γιατί αυτή είναι υπέρ της μεταλλείας, βγήκε το πόρισμα και μέσα από εκεί βρήκαμε και όλους τους υποστηρικτές μας για να τεκμηριώσουμε τις θέσεις μας. Γιατί ο καθένας από εμάς πού να τις βρει τις γνώσεις για να πει τις χημικές αντιδράσεις ή να τεκμηριώσει το λόγο του για να γίνει πιστευτός σε έναν κόσμο, αν δεν ήταν αυτοί οι καθηγητές. Με αυτή την κίνηση λοιπόν, την οποία αρκετοί από εμάς τόσο χρόνια δεν την είχαμε σκεφτεί, με αυτή την κίνηση μετά άνοιξαν ορίζοντες. Και επίσης προσπαθούμε να ενσωματώσουμε κάθε εμπειρία κινημάτων που μας έρχεται, όπως και αν μας έρχεται αυτή. Αυτά νομίζω είναι τα διαφορετικά πράγματα που κάναμε εμείς και χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε προβλήματα, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε κόντρες, ότι δεν έχουμε διαφωνίες, ότι είμαστε μια κοινωνία αγγέλων και λύνει ζητήματα και βγάζει κίνημα κλπ. Όλα αυτά που είπα υπάρχουν, αλλά καταφέραμε μέχρι τώρα να κρατάμε αυτό το κίνημα ενωμένο και να το κάνουμε και γνωστό στην υπόλοιπη Ελλάδα με τη βοήθεια όχι μόνο τη δικιά μας, αλλά κι όσων μας τη δίνουν απλόχερα και βέβαια εμείς την αξιοποιούμε όσο μπορούμε. Μια απάντηση στο Σωτήρη ότι θα νικήσουμε. Αργά ή γρήγορα θα νικήσουμε. Αρκεί να συνεχίσουμε να είμαστε ενωμένοι. Εμείς προσπαθούμε και ενωμένοι να είμαστε και περισσότεροι να γίνουμε. Αν το καταφέρουμε αυτό, στο τέλος είμαι σίγουρος ότι θα νικήσουμε. Ευχαριστώ.